Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Πρόκειται για ένα ζήτημα καθαρά σημαντικό και κυρίως αναπτυξιακό έργο για την Αιτωλοκαρνανία και για την Δυτική Ελλάδα. Μιλάμε για έναν οδικό άξονα ο οποίος συνδέει το Πλατιγιάλι, τη μεγάλη πόλη του Αγρινίου, του Καρπενήσι, Λαμία και από εκεί το άλλο λιμάνι του Βόλου. Είναι ένας άξονας ο οποίος είναι ενταγμένος στα ευρωπαϊκά δίκτυα εδώ και πολλά χρόνια. Για κάποιους λόγους, για την ιστορία πολύ γρήγορα, αυτός ο άξονας εκτιμήθηκε αρχικά ότι θα πρέπει να γίνει με 4 εργολαβίες, 2 από το Καρπενήσι μέχρι τη Λαμία και 2 εργολαβίες από Πλατιγιάλι Αγρίνιο και 1 από Αγρίνιο μέχρι Καρπενήσι. Δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια η υποχρηματοδότηση ήταν αυτή που έκανε το έργο να πάει πάρα πολύ πίσω. Κατασκευάζονται αυτή τη στιγμή 7 χιλιόμετρα από αυτό τον άξονα. Δυστυχώς όμως έτσι όπως πάει δεν βλέπουμε να τελειώνει ποτέ. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή έντονες διεκδικήσεις από πολίτες της περιοχής, αλλά και γενικότερα από φορείς που